Σήμερα θα σας δείξουμε το τροχύλατο θαμνοκοπτικό της Waybank. Είναι ένα θαμνοκοπτικό με μεσινέζα, το οποίο διαθέτει και αυτοκίνηση, για να μπορείτε να καθαρίζετε τα οικόπεδα και τα χωράφια σας από χορτάρια, εύκολα, γρήγορα και ξεκούραστα. Φοράει βενζινοκινητήρα Lonsin 5 ύπους 196 κυβικά και έχει πλάτος εργασίας 56 εκατοστά. Το προστατευτικό κάλυμα βγαίνει έξω από τη ρόδα, οπότε μπορεί να κόψει κολλητά σε οποιοδήποτε εμπόδιο πάτε, είτε είναι δέντρο, είτε είναι περίφραξη, είτε είναι τείχος. Επίσης προστατεύει τον χειριστή από οποιαδήποτε υπολείμματα κοπής τα οποία μπορεί να πεταχτούν. Διαθέτει 8 διαφορετικά ύψη κοπής, ανάλογα με το που θα τοποθετήσει τη μεσινέζα. Η μεσινέζα μπαίνει πολύ εύκολα. Έχει ύψος κοπής από 51 μέχρι 137 χιλιοστά. Η κεφαλή είναι υψηλής αντοχής με ενισχυμένα ρουλεμάν. Διαθέτει σύστημα παροχής καθαρού αέρα από το φίλτρο αέρος, όπου με σωλήνα τραβά αέρα από πάνω, εκεί που είναι το χερούλι, για καλύτερη λειτουργία του κινητήρα. Ρυθμιζόμενο τιμόνι, για να επιλέξετε το ύψος που θέλετε εσείς. Επίσης διαθέτει ρύθμιση γκαζιού και 5 ταχύτητες κίνησης. Επίσης διαθέτει μεταλλικό σασί για μεγαλύτερη αντοχή. Μπορείτε να βρείτε το τροχύλατο θαμνοκοπτικό της Waybank στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα www.toolkit.gr ή να μας επισκεφτείτε στο φυσικό μας κατάστημα Ολύμπια Οδός Έξοδος 33. Ευχαριστούμε πολύ. Σήμερα θα σας δείξουμε το τροχύλατο θαμνοκοπτικό της Waybank. Είναι ένα θαμνοκοπτικό με μεσινέζα, το οποίο διαθέτει και αυτοκίνηση, για να μπορείτε να καθαρίζετε τα οικόπεδα και τα χωράφια σας από χορτάρια, εύκολα, γρήγορα και ξεκούραστα. Φοράει βενζινοκινητήρα Lonsin 5 ύπους 196 κυβικά και έχει πλάτος εργασίας 56 εκατοστά. Το προστατευτικό κάλυμα βγαίνει έξω από τη ρόδα, οπότε μπορεί να κόψει κολλητά σε οποιοδήποτε εμπόδιο πάτε, είτε είναι δέντρο, είτε είναι περίφραξη, είτε είναι τείχος. Επίσης προστατεύει τον χειριστή από οποιαδήποτε υπολείμματα κοπής τα οποία μπορεί να πεταχτούν. Διαθέτει 8 διαφορετικά ύψη κοπής, ανάλογα με το που θα τοποθετήσει τη μεσινέζα. Η μεσινέζα μπαίνει πολύ εύκολα. Έχει ύψος κοπής από 51 μέχρι 137 χιλιοστά. Η κεφαλή είναι υψηλής αντοχής με ενισχυμένα ρουλεμάν. Διαθέτει σύστημα παροχής καθαρού αέρα από το φίλτρο αέρος, όπου με σωλήνα τραβά αέρα από πάνω, εκεί που είναι το χερούλι, για καλύτερη λειτουργία του κινητήρα. Ρυθμιζόμενο τιμόνι, για να επιλέξετε το ύψος που θέλετε εσείς. Επίσης διαθέτει ρύθμιση γκαζιού και 5 ταχύτητες κίνησης. Επίσης διαθέτει μεταλλικό σασί για μεγαλύτερη αντοχή. Μπορείτε να βρείτε το τροχύλατο θαμνοκοπτικό της Waybank στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα www.toolkit.gr ή να μας επισκεφτείτε στο φυσικό μας κατάστημα Ολύμπια Οδός Έξοδος 33. Ευχαριστούμε πολύ.